Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Χαίρομαι πολύ που σας ξαναβλέπω στο κανάλι μου Greek Archaeoastronomy. Το σημερινό βίντεο σχετίζεται με ένα προηγούμενο, αυτό στο οποίο είχα αποκωδικοποιήσει τη θεογονία του Ησιώδου. Εκεί σας είχα μιλήσει για το Δία και σας ανέλησα τους λόγους που πιστεύω ότι προσωποποιεί τόσο τον ήλιο του ηλιακού μας συστήματος, τον δικό μας ήλιο δηλαδή, όσο και όλους τους ήλιους του σύμπαντος. Τότε δεν είχα παρατηρήσει ότι αυτό το μυστικό του Δία φανερώνεται αν κάποιος προσέξει την αστραπή που κρατάει στα χέρια του στις διάφορες αναπαραστάσεις του. Εδώ βλέπουμε μία παράσταση από ένα Αττικό αγγείο του 5ου αιώνα π.Χ., της κλασικής δηλαδή εποχής, που σήμερα φυλάσσεται στο Βρετανικό Μουσείο στην Αγγλία. Η Αθηνά γεννιέται πάνω από το κεφάλι του Δία παρουσία του Ηφαίστου. Ο Δίας κρατάει στο χέρι του μία αστραπή, που το κάθε της άκρο δεν έχει μόνο μία κορυφή, αλλά έχει 5 άκρα, και αυτό έχει τη σημασία του. Ενώ ο Ήφαιστος δίπλα του κρατάει στο χέρι του ένα διπλό πέλεκι. Το θέμα αυτό της γέννησης της Αθηνάς ήταν αγαπημένο στην κλασική εποχή αλλά και αργότερα, όπως αποδεικνύεται από τα πολλά αγγεία πάνω στα οποία το βλέπουμε ζωγραφισμένο με διάφορες παραλλαγές. Όμως σε όλα ο Δίας κρατάει έναν κεραυνό που έχει 3 ή 5 αιχμές. Στα σημαντικότερα μουσεία του κόσμου συναντάμε το Δία να κρατάει τέτοιους κεραυνούς πάνω σε ελληνικά αγγεία. Στο Λούβρο, στο Μόναχο, στην Ιταλία, μέχρι και στη μακρινή Βιρτζίνια των Ηνωμένων Πολιτειών. Ας δούμε τώρα και μερικά νομίσματα πάνω στα οποία αναπαρίσταται είτε ο Δίας με τον κεραυνό, είτε ο κεραυνός μόνος του. Εδώ βλέπουμε 2 νομίσματα από την Πρεσό της Κρήτης. Στην ιστοσελίδα που βρήκα αυτές τις εικόνες δεν αναφέρεται ούτε πού βρίσκονται σήμερα, ούτε από το πότε χρονολογούνται. Και δεν κατάφερα να βρω και άλλες ιστοσελίδες που να τα εικονίζουν. Όμως γενικότερα ο Δίας αναπαρίσταται σε αρκετά νομίσματα από αυτή την περιοχή της Κρήτης. Και είτε είναι καθισμένο σε θρόνο, είτε έχει τη μορφή ταύρου και χρονολογούνται από τον 2ο ή 3ο αιώνα π.Χ. Αλλά ας ξαναγυρίσουμε στην αστραπή του Δία για να παρατηρήσουμε πώς ακριβώς απεικονίζεται. Σε αυτό το νόμισμα, που όπως είπαμε είναι από την Πρεσό, φαίνεται πολύ καθαρά η αστραπή να έχει 3 αιχμές στην κάθε μεριά της και ανάμεσα σε αυτές τις 3 αιχμές φαίνονται άλλες 2 μικρότερες. Οπότε συνολικά αυτή η αστραπή έχει 5 αιχμές στην κάθε μεριά της, όπως ακριβώς και στην εικόνα του αγγείου. Ενώ σε αυτό το νόμισμα, που και πάλι είναι από την Πρεσό, απλά είναι περισσότερο φθαρμένο από το προηγούμενο, φαίνονται καθαρά οι 3 αιχμές. Νομίζω όμως ότι βλέπω και τα κέρατα καθοσιώσεως στο πάνω μέρος του νομίσματος. Στα κέρατα αυτά και στο τι πιστεύω ότι απεικονίζουν αναφέρθηκα ιδιαίτερα στο βίντεο όπου σας μιλούσα για το ιδαίο και το δικταίο. Και αν θέλετε να το δείτε θα σας αφήσω το σύνδεσμο στα σχόλια. Και εδώ βλέπουμε ένα άλλο νόμισμα, από την αρχαία Θουρία, από την Πελοπόννησο, που έχει μάλιστα και τη λέξη Θου πάνω. Και σε αυτό εικονίζεται ο Δίας να κρατάει τον κεραυνό με τις 3 αιχμές στην κάθε του μεριά και στο άλλο χέρι να έχει γαντζωμένο ένα αετό. Στην άλλη μεριά εικονίζεται μια γυναικεία μορφή. Αλλά ούτε αυτό το νόμισμα έχει χρονολογηθεί με ακρίβεια. Και εδώ βλέπουμε άλλο ένα παρόμοιο νόμισμα με ένα παρόμοιο κεραυνό που όμως προέρχεται ακόμα βορειότερα. Προέρχεται από την Πέλα της Μακεδονίας και χρονολογείται από το 196 π.Χ. Ενώ αυτό εδώ είναι ένα νόμισμα του Ινδοελληνικού βασιλείου της εποχής του Ηλιοκλήτου δεύτερου του Δίκαιου από τον 1ο ή 2ο αιώνα π.Χ. Και εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα το Δία να κρατάει μία αστραπή που η κάθε της άκρη έχει 5 αιχμές. Και στην εικόνα αυτή βλέπουμε ένα Θεό που δεν είναι Έλληνας.
βλέπουμε το θεό Χαντάντ, τον ασσυριακό θεό του κεραυνού και της βροχής, που επίσης κρατάει μία αστραπή που έχει 3 αιχμές στην κάθε της άκρη. Την ίδια αστραπή κρατάει και ο θεός Μαρδούκ της Βαβυλωνίας. Από όλες αυτές τις εικόνες βλέπουμε ότι ο θεός της αστραπής, είτε μιλάμε για το Δία είτε για άλλους θεούς σε άλλους αρχαίγονους πολιτισμούς, κρατάνε αστραπές που έχουν είτε 3 είτε 5 αιχμές. Πάμε να δούμε τι ακριβώς συμβολίζουν αυτές οι αιχμές. Αν ζωγραφίσουμε τις θέσεις της Ανατολής και Δύσης του ήλιου στις ησημερίες και τα ηλιοστάσια πάνω σε έναν κύκλο και ενώσουμε αυτές τις γραμμές, δείτε πόσο πολύ μοιάζει αυτό το σχήμα με την αστραπή που έχει 3 αιχμές. Και όπως γνωρίζουμε, ο ήλιος δεν ανατέλει από το ίδιο σημείο του ορίζοντα κάθε μέρα, ούτε δύει στο ίδιο σημείο. Στις ησημερίες ανατέλει από τις 90 μοίρες ανατολικά και κάθε επόμενη μέρα κινείται όλο και περισσότερο προς το βορρά, μέχρι να φτάσει περίπου στις 60 μοίρες κατά το θερινό ηλιοστάσιο. Εκεί σταματάει για 3 μέρες, γι' αυτό ονομάζεται και ηλιοστάσιο, και έπειτα ξεκινάει την πορεία του προς τον νότο μέχρι να φτάσει στο νοτιότερο σημείο της πορείας του, περίπου στις 120 μοίρες κατά το χειμερινό ηλιοστάσιο. Αντίστοιχα μετατοπίζεται και το σημείο της δύσης του. Έτσι προκύπτουν αυτά τα 6 σημεία που ανά 2 είναι εκ διαμέτρου αντίθετα πάνω στον κύκλο. Αν τώρα πάνω σε αυτόν τον κύκλο αναπαραστήσουμε και τις ημέρες που εισαπέχουν ανάμεσα στις ησημέρειες και τα ηλιοστάσια, τότε προκύπτουν άλλες 2 μικρότερες γραμμές ανάμεσα στις 3 πρώτες αιχμές. Και έτσι προκύπτει η αστραπή που έχει 5 αιχμές. Και δείτε πόσο πολύ μοιάζει αυτό το σχήμα με αυτό εδώ, που είναι η αποτύπωση της πορείας του ήλιου πάνω στον ουράνιο θόλο μέσα από το αστρονομικό πρόγραμμα Stellarium. Οπότε ανάλογα με το αν προσθέσουμε ή όχι τις ενδιάμεσες ημερομηνίες ανάμεσα στις ησημερίες και τα ηλιοστάσια, προκύπτουν οι αστραπές που είτε έχουν 3 αιχμές είτε έχουν 5 αιχμές. Η εικόνα αυτή προέρχεται από το επίπεδο του ησημερινού. Ενώ για το επίπεδο στο οποίο βρίσκεται η Ελλάδα, η εικόνα αυτή διαμορφώνεται έτσι. Και οι απεικονίσεις του Θεού που κρατάει αυτό το σχήμα δεν μπορεί παρά να δηλώνουν ότι είναι ο κυρίαρχος του ήλιου και της πορείας του στον ουρανό. Και είναι ο ίδιος Θεός που η γέννησή του, ο θάνατος και η Ανάστασή του εορταζόταν κάθε χρόνο κατά το χειμερινό ηλιοστάσιο, όταν η μέρα αρχίζει να μεγαλώνει. Αυτός πιστεύω είναι και ο νεαρός Θεός της μινωικής εποχής, που λατρευόταν σε συνδυασμό με τη Μεγάλη Μητέρα Θεά, τη Μητέρα Φύση δηλαδή, τότε που ίσως να μην είχε το όνομα Δίας, ούτε η Μεγάλη Μητέρα το όνομα Ρέα, ή όπως αλλιώς ονομαζόταν σε άλλα μέρη του κόσμου. Σημασία έχει το τι προσωποποιούσε ο κάθε Θεός, για να μπορέσουμε να προσεγγίσουμε τις γνώσεις των αρχαίων μας προγόνων και όχι μονάχα το όνομά τους. Εξάλλου γνωρίζουμε ότι η Μεγάλη Μητέρα Θεά στην εξέλιξη της ιστορίας και των πολιτισμών λατρεύτηκε με πολλά ονόματα. Γαία, Ρέα, Δήμητρα που προέρχεται από τις λέξεις γη μήτυρ, μητέρα γη δηλαδή, και άλλα. Ομοίως και το Δία τον διαδέχτηκε ο Διόνυσος. Ας δούμε τώρα και κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον. Στο ίδιο αυτό σχήμα που είδαμε παραπάνω, αν επιπλέον ενώσουμε και τις άκρες των 3 αιχμών μεταξύ τους, προκύπτει ο διπλός πέλεκης, που κρατάει ο ύφεστος στην εικόνα πάνω στο αγγείο. Ενώ αν ενώσουμε με τον ίδιο τρόπο και τις ενδιάμεσες γραμμές, προκύπτει ο διπλός πέλεκης. Και όπως σας έχω ξαναπεί, πιστεύω ότι οι διπλοί πέλεκης ήταν συμβολικά τελετουργικά αντικείμενα και όχι χρηστικά για να εκτελούν οι ιερείς τις θυσίες τους. Είχαν σχέση με τις ησημερίες και τα ηλιοστάσια και τους βρίσκουμε χαραγμένους πάνω σε συγκεκριμένους τοίχους της Κνωσού που ο ήλιος φώτιζε μονάχα εκείνες τις μέρες.
Αυτό το χάλκινο άγαλμα που βρέθηκε στο βυθό της θάλασσας κοντά στο ακρωτήριο Αρτεμίσιο στη Βόρεια Εύβοια, δεν είναι σίγουρο ακόμα αν ανήκει στο Δία ή τον Ποσειδώνα και αν κρατούσε κεραυνό ή τρίαινα. Ανήκει στον 5ο αιώνα π.Χ. όπως ανήκε και αυτό το μικρό άγαλμα. Χάλκινο και αυτό αγαλματίδιο που βρέθηκε κοντά στην Εύβοια, στην αμβρακία της Αιτωλοακαρνανίας, επίσης του 5ου αιώνα π.Χ. Και αυτό το αγαλματάκι είμαστε σίγουροι ότι αναπαριστά το Δία. Ακριβώς στην ίδια στάση όμως έχει και το μεγάλο άγαλμα που είναι σε φυσικό μέγεθος. Και δεν έχουμε δει αναπαραστάσεις του Ποσειδώνα να κρατάει έτσι την τρίαινα. Ενώ τέτοια μικρά αγαλματάκια του Δία έχουν βρεθεί μερικά ακόμα. Κάποια από αυτά προέρχονται από την Αρκαδία και χρονολογούνται από τον 5ο αιώνα π.Χ. ενώ σήμερα φυλάσσονται στο Λούβρο. Αλλά το μεγάλο χάλκινο άγαλμα του Δία που φτάνει τα 2 μέτρα είναι πολύ σπάνιο για το είδος του. Πρόκειται για ένα θαυμάσιο άγαλμα που βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο Αθηνών και είναι πολύ κρίμα που δεν σώζεται ο κεραυνός που κρατούσε ο Δίας, γιατί εγώ είμαι σίγουρη ότι πρόκειται για τον Δία. Μετά από όλα αυτά μπορούμε να υποθέσουμε ότι ο κεραυνός του Δία ονομαζόταν κεραυνός για τους αμοίητους ή τους κοινούς θνητούς. Ενώ οι ιερείς και όσοι κατήχαν ανώτερες γνώσεις μπορούσαν να καταλάβουν επαρκώς τη σημασία αυτού του συμβόλου. Και αυτό είναι ακόμα ένα παράδειγμα που μας δείχνει ότι η μυθολογία μας και οι αναπαραστάσεις της είχαν πολλά επίπεδα ανάγνωσης και πολλά νοήματα. Ίσως για κοινωνικούς λόγους να ήταν χρήσιμος ο Θεός Δίας που κατακεράβνωνε την αδικία, ώστε να τον φοβούνται όσοι σκοπεύουν να παραβούν τους νόμους. Και αυτό πιθανότατα συνέβαινε κατά τη Μικηναϊκή εποχή και μετά από αυτήν. Εξάλλου και όλα αυτά τα ευρήματα που δείχνουν τον κεραυνό του Δία χρονολογούνται λίγους αιώνες π.Χ. από την κλασική εποχή και έπειτα. Ενώ αν ανατρέξουμε στην προγενέστερη μινωική εποχή μέχρι και το 1500 π.Χ. δεν έχουμε τέτοιες αναπαραστάσεις. Αλλά η κίνηση του ήλιου μας δίδεται μέσα από την αρμονική κίνηση της πύρας και του διπλού πέλικη. Επίσης, ο Διόδωρος ο Σικελιώτης μας λέει ότι σε αντίθεση με τα μυστήρια στην υπόλοιπη Ελλάδα, όπως στη Σαμοθράκη και στην Ελευσίνα, που γινόταν με άκρα μυστικότητα και κανείς δεν επιτρεπόταν να μιλήσει γι' αυτά γιατί θα το πλήρωνε με την ίδια του τη ζωή, στη Κνωσό παραδιδόταν ελεύθερα σε όποιον ήθελε να συμμετάσχει. Και γι' αυτό πιστεύετε ότι όλα τα μυστήρια ξεκίνησαν από την Κρήτη. Την Κρήτη του Μίνωα και του Ροδάμανθη, που είχαν τους πρώτους και δικαιότερους νόμους στην Ελλάδα και ίσως σε ολόκληρο τον κόσμο. Μια κοινωνία που, όπως μας λέει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης, όλοι ζούσαν αρμονικά μεταξύ τους. Οπότε δεν υπήρχε λόγος η άρχουσα τάξη και οι ιερείς να διασπείρουν το φόβο ή να κυβερνούν με βάση το φόβο. Αυτό που πιστεύω εγώ είναι ότι τα μυστήρια τότε δεν ήταν μυστικά, γιατί ουσιαστικά αφορούσαν την απαραίτητη παράδοση της γνώσης στις επόμενες γενιές. Και όταν αργότερα οι κοινωνίες άρχισαν να αλλάζουν και οι λαοί να γίνονται πιο επεκτατικοί και πολεμοχαρείς, τότε οι γνώσεις κρύφτηκαν μέσα στα μυστήρια και η μυθολογία τις διαφύλαξε και τις δίδαξε από γενιά σε γενιά με τις όποιες παραλλαγές ή παραποιήσεις της. Όμως το πραγματικό τους νόημα το γνώριζαν όλο και λιγότεροι, οι οποίοι ποτέ δεν το κατέγραψαν, θέλοντας να το διαφυλάξουν, που τελικά χάθηκε στο διάβα των αιώνων. Γι' αυτό και σήμερα δεν μπορούμε να το βρούμε πουθενά γραμμένο, αλλά μπορούμε μόνο να το ανιχνεύσουμε και να το διαισθανθούμε. Και ο αποσυμβολισμός του σχήματος της αστραπής του Δία και η συσχέτισή του με την κίνηση του ήλιου στον ουράνιο θόλο για μένα είναι μια απτή απόδειξη ότι η διαίσθησή μου και ο συλλογισμός μου για την αποκωδικοποίηση της θεογονίας του Ησιώδου είναι στο σωστό δρόμο. Ελπίζω να σας άρεσε και το σημερινό βίντεο και θα ήθελα να κλείσω με κάτι που αφορά τις ημέρες των ησημεριών και των ηλιοστασίων.
Είναι γνωστό ότι όλοι οι αρχαίγονοι πολιτισμοί γιόρταζαν αυτές τις ημέρες, ενώ πολλά μεγαλειθικά μνημεία παγκοσμίως είναι ευθυγραμμισμένα με την Ανατολή και τη Δύση του ήλιου τις μέρες αυτές. Σπάνια όμως γίνεται λόγος για τις εορτές και τις ευθυγραμμίσεις των μνημείων με τον ήλιο κατά τις ενδιάμεσες ημέρες. Οι ημέρες αυτές είναι διεθνώς γνωστές με τον όρο Cross-Quarter Days και ήταν αρκετά σημαντικές για τους προγόνους μας, όχι μόνο στην αρχαιότητα, αλλά και μέχρι τον προηγούμενο αιώνα θα μπορούσαμε να πούμε. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για αυτές τις ιδιαίτερες μέρες του χρόνου, μην χάσετε το επόμενο βίντεο. Και δεν έχω ξεχάσει την υπόσχεσή μου για το ακρωτήριο Σαμόνιο. Και αυτό το βίντεο ετοιμάζεται. Μέχρι λοιπόν να τα ξαναπούμε πολύ σύντομα, να είστε όλοι καλά. Πολλά φιλιά. Γεια σας.